Αντίο. Λες πως έφταιξα εγώ που χωρίσαμε οι δυο μας και καράβι στο βυθό. Είναι τώρα το όνειρό μας. Λες πως έφταιξα εγώ, αλλά άλλη μόνο μας. Είναι το φταίξιμο διπλό σε κάθε χωρισμό. Φταίμε κι οι δυο. Ψήνεις κάτι? Έκαψα το παρελθόν μου. Και καλά το έκανες τέτοιο που ήταν. Τι κάνεις εκεί? Μαζεύω κάτι τελευταία. Αύριο το βράδυ σαλούτες αμίγος. Πού πάμε? Τα απολύτως απαραίτητα έχω πάρει. Τα υπόλοιπα... Εγώ τι να πάρω μαζί μου? Γιατί κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις? Αφού με βλέπεις από προχθές που πακετάρω. Μόνος μου φεύγω. Το έχω ανάγκη, το ξέρεις. Λάζαρε. Λάζαρε. Εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. Διάφορα. Σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Γιατί μπλέκω έτσι μαζί σου? Σκάσε. Αν μας δούνε τι θα πούμε? Βούλωστο. Σου υπενθυμίζω ότι αυτό που πάμε να κάνουμε ονομάζεται παραβίαση ιδιωτικού χώρου. Τιμωρείται από 18 έως 24 μήνες. Ο φόνος σε εμβρασμό ψυχής πόσο τιμωρείται? Τίποτα, είναι προσφορά του καταστήματος. Γι' αυτό σκάσε και προχώρα. Mm-hmm.
Όχι, που θα άφηνε ξεκλείδωτα. Δόξα τω Θεώ, τη γλιτώσαμε τη φυλακή. Και σκέψω ότι κάποτε είχα το κλειδί και το έχασα. Πρέπει οπωσδήποτε να μπούμε μέσα. Γιατί, Τζουτζούκα μου, τι κόψιμος έχει πιάσει. Θα σπάσουμε ένα τζαμάκι από το παράθυρο και θα τρυπώσουμε. Από το τζαμάκι εμένα με τα βίας τρυπώνω το χέρι μου. Μπορείς να μη φέρνεις πάντα την καταστροφή. Καλά. Δεν ξαναμιλάω. Λοιπόν, με το ένα, με το δύο, με το τρία, παίρνουμε φόρα και πέφτουμε στην πόρτα. Να μπούμε μέσα θέλουμε ή να τον κρεμίσουμε. Γιατί είσαι τέτοιος άνθρωπος. Γιατί μου λες βλακίες. Αν πάρουμε εμείς φόρα και πέσουμε πάνω, του πάει το λιόμενο. Ωραία, τι προτείνεις. Άστο στην ντουλάρα. Σκοτώθηκα! Τουλίτσα μου! Κοριτσόκι μου! Τι θα κάνω, αγόριτσο θέλω! Τι ψάχνουμε? Κάτι πολύ συγκεκριμένο. Τι? Εσώρουχο? Βγες έξω και κράτα τσίγες. Αλλά μόγιο κατάντησα! Πρέπει να μπω στο μυαλό του. Πού θα τα κρύβε? Πού μπορεί να σκεφτώ? Καλησπέρα, Βερβανίκο! Ρε, βρε την κουμπάρα! Πώς από εδώ κάτω? Μια βόλτα είχα βγει και με πήρε κάτι φορά! Άκου να δεις! Κατά τα άλλα, πώς τα πάμε? Πότε έτσι, πότε αλλιώς, δεν βαριέσαι, τα μεροκάματα να βγαίνει. Έχεις ξανάρθει από τα μέρη του Σωτηράκη? Περαστική μια φορά, σταμάτησα για νερό. Καλό παιδί ο Σωτηράκης. Ο Σωτηράκης δεν είναι απλώς καλό παιδί, λάδι 0 βαθμού είναι. Ένα ρίγο. Με κάνες και γέλα. Σε καλό να μας βγει μεσημεριάτικα. Δεν θα μας βγει. Δεν τα βρίσκω. Τα πήρε μαζί του. Ποια παιδί μου, τι ψάχνουμε. Πάμε να φύγουμε. Έχει βγει περίπου ο παπαφλίσας. Πήρε μαζί του το μυστικό. Δεν θα μάθω ποτέ τι έγραφε. Πήρε κανένα τηλέφωνο το ρεμάλι. Έφτασε. Με πήρε από το Αίγιο Λεβέντης μου. Μια χαρά είναι. Άσε με γιατί σκέφτομαι. Το αγριογούρουνο με τι να το γανείρω. Τα μανιτάρια το φτωχαίνουν. Τα σπαράγγια το αδικούν. Μα τι κοιτάς, Χριστιανέ μου, τόση ώρα, αφού σου έχω βγάλει γραβάτα για το πάρτι. Όχι, κοιτάω ποια θα βάλω στο γάμο. Οι μονόχρωμες αναδεικνύουν εσένα. Ποιο γάμο, τι εννοείς, αφού δεν θα πάμε. Κουνιά που σε κούναγε. Πίστεψες ότι δεν θα πάω εγώ στο γάμο του Νικού? Μα αφού έτσι του είπαμε. Για να ηρεμήσει. Κι αυτός και η Βίκη. Δεν θα τους καμαρώσω εγώ στην εκκλησία. Εγώ δεν έρχομαι, να πας μόνος. Θα πάω. Να πας. Ασυνόδευτος. Σας ο τοχύρος. Η γύρος. Πήγαινε να σε σχολιάσει ο κόσμος. Ποιος κόσμος, αφού δεν θα είναι κανείς. Όλο φουρτούνες να μου δημιουργείς. Να μην ηρεμήσω εγώ μια στιγμή. Άντε, κοιμήσου τώρα. Εμένα δεν με σκέφτηκε ποτέ κανείς που έχω ένα αγριογούρουνο και δεν ξέρω τι να το κάνω. Να ζωντάνευε, Παναγία μου, να με καταβρόχθησε να ησύχαζα. Τι έγινε, πώς είναι? Δεν μιλιέται. Με το τσιγκέλι που τα βγάζα. Μαζεύει πράγματα σε ένα σακβουαγιάς, σκίζει χαρτιά, αναστενάζει.
Βγαίνει η φωτιά. Ο άλλος τι κάνει? Ούτε κι αυτός μιλάει. Είναι τέζα στο κρεβάτι, κοιτάει το ταβάνι. Του έχει πέσει το τσιγάρο πάνω του και καίγεται. Α, εντάξει. Αυτός είναι στη γνωστή του κατάσταση. Όχι. Γιατί του λέω θα παραγγείλουμε σουβλάκια, πόσα θες. Και δεν απάντησε. Οχ, τότε είναι πολύ βαριά. Από ό,τι φαίνεται έχουν πλακωθεί. Για ποιο θέμα όμως? Δεν καταλαβαίνεις ρε. Σερσέ λαφάμ. Μπράβο. Αυτό είναι. Τι πάει να πει αυτό? Εσύ τουλάχιστον ξέρεις τι σημαίνει σερσέ λαφάμ. Εγώ ήμουν πρώτη δέσμη. Δεν κάναμε αρχαία. Ο Γρηγόρης, για πού ετοιμάζεται? Τι κάνει λέει. Φεύγει μακριά. Πόσο θα λείψει? Άγνωστο. Μπορεί λέει να μην ξαναγυρίσει ποτέ. Ποτέ? Λέτε να αυτοκτονήσει? Wow. Λες? Έλα ρε εσύ. Μήπως πρέπει να κάνουμε κάτι? Σαν τι δηλαδή? Ξέρω εγώ, να του μιλήσουμε. Να του πούμε ότι η ζωή είναι ωραία, νέος είναι ακόμα, θα ξαναπροσπαθήσουν και αν δεν τα καταφέρουν υπάρχει λύση της υιοθεσίας. Άσχετο. Όχι, ναι, σε άλλη περίπτωση το λέμε αυτό. Τέλος πάντων, να του πούμε κάτι να αλλάξει γνώμη. Άσε, πού να τρέχεις τώρα? Έχεις δίκιο. Και που το σκέφτηκα, κουράστηκα. Θα τα ξαναβρούν αυτοί. Πόσες φορές δεν έχουν πλακωθεί. Ρε εσείς, με το πάρτι απόψε που έλεγε ο Λάζαρος, τι θα κάνουμε, θα πάμε? Τι πάρτι είναι αυτό, μας και? Όχι, όχι. Ή γάμος, ή αραβώνας, ή βαφτίσια. Όχι, ρε, νομίζω γενέθλια είναι. Άμα έχει φαΐ, πάμε. Ε, πώς θα πάμε, έτσι στο άσχετο, χωρίς να μας ξέρουν? Αν μας ήξεραν, δεν μας καλούσαν. Πάμε. Πλάκα θα έχει. Πρέπει να κλείσουμε τραπέζι. Σας ευχαριστώ πολύ που είμαστε. Να είστε καλά. Ελάτε, καθίστε. Να σας ζήσουμε. Ευχαριστώ πολύ, γιατρέ μου. Και στον παιδιό σας. Ευχαριστώ. Άντε, να τους χαίρεσαι. Σε ευχαριστώ για όλα. Κούρβο, ξέρεις τι τύψεις έχω. Δεν κοιμάμαι τα βράδια. Γιατρέ, δεν πάει να σε δει κανένας γιατρός. Έλα να σε γνωρίσω. Ο γιατρός μας. Καλώς ήρθατε. Χρόνια πολλά να τα κατοστήσει. Ευχαριστώ πολύ. Να το χαιρόσαστε. Να το καμαρώσετε όπως επιθυμείτε. Να είστε καλά. Επίσης. Του πήραμε ένα φορμάκι. Αν δεν του κάνει, πετάξτε. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ήταν ανάγκη. Περάστε, σερβιριστείτε. Και σας το είπα. Είναι μασκέτο πάρτι. Και γαμώ τα σπίτια, ε. Καλούτσικο είναι. Θα ρίξω μια γύρα. Να σας ρωτήσω κάτι. Ο Νονός ποιος είναι? Εγώ. Λάκη Λουτσιάνο. Πάρει καλά. Παναγιώτης που είναι, τι κάνει? Πού να ξέρω. Ετοιμαζόταν. Μαμά. Πού γυρνάς τόσες ώρες, Μπραλίτη? Όχι, δεν... μια βόλτα πήγα με τους φίλους μου. Έχεις καιρό εσύ για
βόλτες. Τι σου κοπεί. Από το σχολείο κατευθείαν στο μαγαζί. Πώς θα τα βγάλω πέρα. Δύο αδερφές, πώς θα τις παντρέψεις. Μην ξαναργήσεις, θα στα κόψω τα πόδια. Κατάλαβες. Ναι, μαμά. Σίγουρα. Μάλιστα, κύριε. Συμμετείχες κι εσύ στο σκασιαρχείο χθες. Μα κύριε, όλη τάξη κανονίσαμε να... Από σένα δεν το παιδί. Ντρέπομαι για λογαριασμό σου. Διήμερος αποβολή και τη Δευτέρα με το κηδεμόνα σου. Γιατί να τιμωρηθώ μόνο εγώ, αφού... Μίλησα, σίγουρα. Μάλιστα, κύριε. Ζήγουρας! Διατάξτε, κύριε Λοχαγέ. Αξίριστος, αγιάλιστος και κομβιωτός. Ήμουνα... όλη νύχτα αγκαρία στα μαγειρία, δεν πρόλαβα. Τρεις μέρες κράτηση! Μα είναι άδικο. Έχω να βγω από... Αντιμίλησε, σίγουρα. Όχι, κύριε Λοχαγέ. Ημίρας! Προσχή! Όχι. Φτάνει πια. Δεν βαράω προσοχή. Σου βάζω αδιάβροχη μάσκαρα, ώστε αν θες να κλάψεις... Γιατί να κλάψω? Ξέρω εγώ. Μπορεί να περάσει από το μυαλό σου βουραϊκός. Αντεχέσου με κάνεις και σε βρίζω μέρα που είναι. Έλα, κατέβα, έχουμε έρθει όλοι. Πού είναι το κραγιόν μου? Στο μπάνιο. Με σφίγγει τελικά η κοιλώτα. Συγγνώμη. Μένα με συγχωρείτε, γιατρέ μου. Νόμιζα ότι ήταν η κουμπάρα μου. Δεν πειράζει. Μπορώ να σας απασχολήσω μισό λεπτό? Βεβαίως. Καθίστε. Φανούνται οι ρόγες μου. Συγγνώμη, γιατρέ μου. Αχ, πάρτον, μην δε σας είδα. Δεν πειράζει, μην ενοχλείστε. Σε φτυλιστήκαμε, φύγε. Άσε μας λίγο μόνος. Σας ακούω. Δεν θα σας καθυστερήσω. Είναι κάτι που... Συμβαίνει κάτι με τον κύριο Λυκούργο? Ναι. Οχ, το περίμενα. Πείτε μου, είμαι ψύχρεμη. Μη βιάζεστε. Πρέπει να σας πω κάτι γιατί το έχω βάρος στη συνείδησή μου. Πείτε μου, μη με κρατάτε σε αγωνία. Θα είμαι λακωνικός, γιατί σας περιμένουν και οι καλεσμένοι σας. Εγώ ως γνωστόν, όταν πήρα πτυχίο, έδωσα τον όρκο του Ιπποκράτη. Με κάψες, γειτόνισσα. Με κάψες, γειτονίσα, κακούργα δόλο φωνήσα. Με κάψες, μωρέ, με κάψες. Να βαζίσουν. Με κάψες, που να κάνεις. Πού βρέθηκες εσύ εδώ? Έμαθα πως γιορτάζετε και πέρασα να ευχηθώ. Θυμίσω, φύγε αυτή τη στιγμή, φύγε. Έχω απέξω το επιφορτικό. Ήρθα να σε πάρω. Φύγε. Κόρη καλέ, κόρη που πας στον ποταμό. Κόρη που πας στον ποταμό, τα ρούχα για να πλύνεις. Πάρε και με τα ρούχα μου, Ελένη, να τα πλύνεις. Το παπάκι πάει καλέ, παπί. Το παπάκι πάει
στην ποταμιά. Το παπά. Γεια σας. Χάρηκα πολύ. Να μαζί σου, ναι. Ναι, γιατί όχι. Από το σώι της νύφης είσαστε? Όχι. Από του γαμπρού? Όχι. Από ποιο σώι είστε? Από το γαμώδο σώι. Α, ωραία. Πάντα τέτοια. Ανοιχτά είμαστε. Δεν θα κατεβείτε? Μην με παρεξηγήσεις, γλυκιά μου. Δεν το αντέχω όλο αυτό το νταβαντούρι. Γιατί το αντέχω εγώ? Τότε γιατί το κάνεις? Γενικότερα, γιατί τα κάνεις όλα αυτά? Μη με ρωτάτε. Δεν ξέρω πια. Τι έχεις? Δεν είσαι καλά? Η φωνή σου τρέμει. Όχι, εντάξει. Κάτι μου είπανε και ταράχτηκα λίγο. Τι συνέβη? Ποιος σου είπε τι? Τίποτα, τίποτα. Πάω κάτω. Με τον άλλον? Μιλήσατε πριν φύγει? Όχι. Και τι να πούμε δηλαδή? Μήπως μιλάει και αυτός ο άνθρωπος? Έχεις δίκιο. Σπανίως μιλά αυτό το παιδί. Προτιμά να εκφράζεται γράφοντας. Ναι, είναι του γραπτού λόγου. Και ξέρεις, δεν αφήνει κανένα να διαβάσει αυτά που γράφει. Όχι, τα κρύβει. Τώρα που έφυγε, φοβόταν μην πει κανείς στο καταφύγιό του και τα βρει. Άκου τι σκέφτηκε, μη χειρότερα. Και έτσι, μου τα εμπιστεύτηκε εμένα. Είναι απολύτως σίγουρος ότι αποκλείεται να τα διαβάσω. Τι να κάνω κι εγώ? Τα κρύψα κάτω από το στρώμα. Όπως κρύβαν παλιά οι γριές στο μασούρι. Άντε, κατέβα. Δεν είναι σωστό? Ναι, κατεβαίνω. Καλό βράδυ. Θα σε δω το πρωί. Thank you.
Νομίζω πως ήρθε η ώρα να αντικρίσουμε την αλήθεια κατάματα. Κατεβαίνουμε. Ναι, πάμε. Εντάξει είσαι. Ναι, μια χαρά. Έκλαψες. Όχι. Επίτηδες, δοκίμαζα μια αδιάβροχη μάσκαρα. Πάμε. Νίκο, να σου πω. Τι είναι. Άσε τίποτα. Σε ευχαριστώ. Να ξέρεις ότι σε αγαπώ. Μη μου το κάνεις αυτό. Σε εικαιτεύω. Όχι αυτή τη στιγμή. Δεν εννοώ ερωτικά. Υπάρχει άλλος τρόπος να αγαπιούνται ένας άντρας και μια γυναίκα. Έτσι. Σ' αγαπώ κι εγώ. Ready! It's showtime! Cheers! Να ζήσει η Αυστραλία! Και έψαχνα να σας βρω! Εμένα! Λέω, δεν μπορεί η φίλη της Βίκης και δεν θα έρθει! Ήταν ποτέ δυνατόν! Να... σας ζήσουν. Σε ευχαριστώ πολύ, κούκλα μου. Ελεύθερη, να πω και στα δικά σου. Και δεν το λέτε, μια κουβέντα. Έρχονται γαμπράκι, Βίκη! Ζάβαρα κατρανέμια, ζάβαρα κατρανέμια. Να συγχωρείτε,
Βίκυ. Ή μήπως Στέλλα. Συγγνώμη που έφυγα έτσι. Δεν ήθελα να σας χαλάσω τη βραδιά. Δεν περίμενα να έρθεις. Μου το ζήτησε ο Νίκος. Αχ, αυτός ο Νίκος. Ό,τι μας ζητάει πια, να τσακιστούμε. Λοιπόν, θα τηλεφωνηθούμε. Αύριο το βράδυ φεύγουμε. Ταξίδι του μέλητος. Έλα τώρα, αφού ξέρεις την αλήθεια. Δεν είμαι σίγουρη. Δεν ξέρω πια τι είναι αλήθεια και τι ψέμα. Τι εννοείς? Δεν ξέρω τι πραγματικά νιώθεις για τον Νίκο. Δεν είμαι σίγουρη ότι τον παντρεύεσαι για να ευχαριστηθεί ο πατέρας του. Και βέβαια γι' αυτό. Ή αν τελικά αυτός ήταν ο στόχος σου από την αρχή. Δεν με ξέρεις καθόλου. Ούτε κι εσύ εμένα. Το κακό είναι ότι ήμουν πολύ αφελής μαζί σου. Σε εμπιστευόμουν. Σε θεωρούσα δικό μου άνθρωπο. Σου είχα πει κάποτε πως δεν πιστεύω στη φιλία μεταξύ γυναικών. Πάντοτε υπάρχει ανταγωνισμός. Και συνήθως κοιτάνε πώς να σου φάνε τον άντρα. Με επιβεβαίωσες πανηγυρικά. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Αλλά δεν μπορώ να σου πω και πώς είναι. Τέλος πάντων. Και σερά σερά. Αντίο, Βίκυ. Καληνύχτα, Στέλλα. Καλή τύχη. Καλή ζωή. Σου είπα μη με ξαναπάρεις. Άφησέ με. Έχω καριέρα. Και οικογένεια. Η ζωή μου είναι... Απ' έξω. Ακριβώς, Βλάση, είσαι απ' έξω από τη ζωή μου. Δεν μπορείς... Απ' έξω στο μπαλκόνι, άνοιξε. Τι! Δεν είναι δυνατόν. Σε τι είμαι. Τι ψόφος είναι αυτός. Το δάγκωσα. Τι δάγκωσες. Τι είναι αυτά που λες. Πώς βρέθηκες εδώ πάνω, από πού ανέβηκες. Σκαρφάλωσα στη Μουριά, θα κόλωνα. Για πάρτι σου θα σκαρφάλωνα και στο ψηλότερο βουνό. Ποιο είναι, Όλυμπος? Δεν ξέρω. Υπάρχει μια διαφωνία με τον Κίσαβο. Τι λέω, δεν είμαι καλά. Πάρε δύο αλαξιές και πάμε να φύγουμε. Τσα! Παναγιώτη! Τι είναι αυτό? Δεν είναι Βόας, δεν είναι Κροταλίας. Αγού! Πώς είσαι έτσι, Παναγιώτη? Έχει θέλω στο μάτι σου. Παναγιώτη, σεβάσου τη χαρά που έχουμε κάτω. Γάμο έχουμε αύριο. Θα έχουμε ένα γάμο και δύο κηδείες. Δύο, μπορείς να γίνεις πιο συγκεκριμένος. Νησιάζεσαι, ψεύτικο είναι. Μια δόκιμη θα σε πείσει. Όχι, σε πιστεύω, σε πιστεύω. Φαίνεσαι μπεσαλής άνθρωπος. Ήρθες να μου πάρεις τη γυναίκα. Εγώ. Έλα, Χριστέ και μπούκονε. Παρεξήγηση. Εγώ έχω την κικίτσα μου κορώνα στο κεφάλι μου. Τι να την κάνω τη δικιά σου, αμπαζούρ. Τι έκανε, λέει, αμπαζούρ. Βάτωνε. Κανονικά, θα έπρεπε να σε εκδίσω και να σε πετάξω έξω με τα σόβρακα. Όχι, αμαρτία, θα βουντιάσω. Δίνε το. Πω εκεί που ήρθες. Πολύ μάγκας ο Σεραίος. Χαίστηκε πάνω του. Άσε το πιστόλι, είμαστε πολιτισμένοι άνθρωποι. Σκιάσμος! Από σήμερα αλλάζουν τα πράγματα. Είμαι ο άντρας σου και θα κάνεις ό,τι σου λέω εγώ. Θα μιλάς όταν σου επιτρέπω εγώ. Θα κινείσαι όταν σου λέω εγώ. Κατάλαβες? Εκκινήθεις! Ναι!
λοιπόν, εγώ πάω. Πάω εγώ. Στο καλό. Άντε, γεια. Α, κάτσε μισό. Αυτό είναι για σένα. Τι είναι αυτό, δωρό? Είπα εγώ δωρό. Καλά, ντε. Ξαφνιάστηκα, γιατί δεν μου έχεις κάνει ποτέ. Το φύλαγες τόσα χρόνια να μου το πεις κι αυτό. Έλα, μωρέ, γκρινιάρη. Για να το πείτε. Οι αυτοί, πώς τους λέγανε, ο Στάτλερ και ο Γουόλντορφ. Ναι, ρε εσύ. Πού τους βρήκες? Έτσι φανταζόμουν πως θα ήμασταν όταν γεράσουμε. Σκατόγεροι, γεροτζαναμπέτιδες. Θα καθόμασταν και θα σχολιάζαμε τους άλλους. Και θα σπάγαμε πλάκα μαζί τους. Γιατί η ζωή τελικά είναι μια τεράστια πλάκα. Ρε Λεζαράκο, δεν χανόμαστε. Αυτά τα είπαν κι άλλοι. Μη χαθούμε, ρε. Τα λέμε. Πάρε κανένα τηλέφωνο. Και μετά από χρόνια, ειδοποιούν τον έναν για την κηδεία του άλλου. Τους κάσε γρουσούζι. Σε ευχαριστώ. Επ. Αυτοί οι δύο είναι ο ένας το τέρι του αλλουνού. Θα ξαναβρεθούν, άμα ποτέ ξαναβρεθούμε κι εμείς. Σύμφωνοι. Θα ξαναβρεθούμε, θα δεις. Γεια σου, φιλαράκι. Θα σου τηλεφωνήσω. Μην οργίζεσαι. Όπως έρθουν. Thank you.
Φεύγεις, ε. Δεν θα γίνει ο γάμος, ε. Δεν πρέπει να γίνει. Την έβαλες και έραψα φόρεμα. Θα το βάλεις αλλού. Στις δικές σου χαρές. Ναι, σώθηκα. Άντε, φύγε τώρα, γιατί έτσι και αρχίζω και κλαίω. Θα τους ξυπνήσω όλους. Γεια σου, Λιούφο. Γεια σου και εσένα. Στέλλα με λένε. Ό,τι και να είναι. Αυτοί που φεύγουν σφίγγουν τα χείλια, πνίγουν τα δάκρυα να μη φανούν. Κι αυτοί που μένουν κουνούν μαντήλια κι αναστενάζουν γιατί πονούν. Κι αυτούς που φεύγουν κι αυτούς που μένουν οι μοίρες μα πόνια πάντα τους δέρνουν. Κι αυτούς που φεύγουν κι αυτούς που μένουν οι μοίρες μα πόνια πάντα τους δέρνουν. Κι αυτούς που φεύγουν κι αυτούς που μένουν οι μοίρες μα πόνια πάντα τους δέρνουν. Ευχαριστώ, Παναγία μου. Ποτέ δεν με εγκατέλειψες. Τουλίτσα μου αγαπημένη, για να διαβάζεις αυτό το γράμμα σημαίνει ή ότι είναι πρωί και κολατσίζεις, ή ότι είναι νύχτα και γουργούριζε η κυλίτσα σου. Πώς με ξέρεις! Από εδώ και πέρα, αδερφούλα μου, με ό,τι διαβάσεις, προσπάθησε να διατηρήσεις την ψυχραιμία σου και να μην βάλεις τις φωνές. Ένα σάντουιτς, λουκάνικο, ντομάτα, πατάτες και δύο νεράκια. Για τον Πλαταμόνα, πόσο θέλουμε ακόμα? Ούτε μισή ώρα. Αθηναίος? Δυστυχώς. Εγώ είμαι από την Κορινθία. Από την ξακουστή Άνω Περδικούλα.
Αλλά έμενα χρόνια στην Αθήνα. Ώσπου μια μέρα τα βρόντιξα και έφυγα. Και από τότε είμαι όπου γης και πατρίς. Η καλύτερη δουλειά έκανες. Πώς πάει η επιχείρηση? Δόξα τω Θεώ, είναι καλό πέρασμα εδώ, ε. Σε λίγες μέρες θα λανσάρω και μια καινούρια πατέντα. Γουρουνόπουλο σε μπουκίτσες. Κρύο με ζεδάκι. Ωραία. Μη μου πεις ότι είσαι από την Αυστραλία. Όχι, όχι. Κάτι γνωστή. Λες, φίλε μου, είμαι κυλερωμένος. Γρηγόρης. Ολόκληρος. Άκου σύμπτωση. Κάποτε για ένα Γρηγόρη έχασα τη γυναίκα της ζωής μου. Που την είχα γνωρίσει στην Αυστραλία. Έλα, ρε. Νικό. Έρχομαι. Καλά, κουφό. Άκου άλλη σύμπτωση. Κι εγώ κάποτε για ένα Νίκο έχασα τη γυναίκα της ζωής μου. Πού είχε έρθει από την Αυστραλία. Κοίτα να δεις καμιά φορά. Ώσπου κάθισα και το φιλοσόφησα. Τι είπα να πει η γυναίκα της ζωής μου και ο άντρας της ζωής μου. Μεγάλες κουβέντες. Αχ, πού ξέρεις τι σου επιφυλάσσει η ζωή. Κι αν δεν είναι μία η γυναίκα της ζωής σου και είναι πέντε και αν δεν τη συναντήσεις ποτέ. Τι να σου πω. Κι εγώ το ψάχνω ακόμα. Γεια χαρά. Καλό δρόμο. Τι μου θύμισες, ρε φίλε. Σ' αρέσει, αγόρι μου. Σ' αρέσει που θα σε κάνω κούκλο και θα σε ζηλεύουν όλοι. Βίκυ, σε ζητάνε. Εμένα, ποιος? Δεν ξέρω, ένας τύπος. Δεν ξέρει κανείς ότι δουλεύω εδώ. Να, αυτός που έρχεται. Ποιος είναι αυτός? Νόμιζες πως δεν θα σε ανακάλυπτα. Λάζαρε! Πώς άλλαξες έτσι, άλλος άνθρωπος έγινες. Μεταξύ μας, ο ίδιος είμαι. Αλλά είπα να σου λυποθώ λίγο, μπας και με δεις μαλωμάτι. Τι κάνεις, πες μου τα νέα σου. Δεν υπάρχουν ούτε νέα ούτε παλιά, σάλτα να φύγουμε. Ορίστε. Δικαρά. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Το πάλεψε κι εσύ με άλλους, το πάλεψα κι εγώ με άλλες. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ήρθαμε σε αυτή τη γη από διαφορετικούς πλανήτες με σκοπό μία μέρα να συναντηθούμε. Ήρθε η μέρα. Αχ, φίλε Λαζαράκο, μακάρι να ήταν έτσι, αλλά δεν ταιριάζουμε καθόλου. Να σε ρωτήσω, περνούσαμε καλά μαζί? Ναι, δεν μπορώ να πω. Σου λείψα καθόλου? Ναι, δεν μπορώ να πω. Τελείωσε, φύγαμε. Συνήθισα στη μοναξιά. Μ' αρέσει. Δεν σου αξίζει. Ρε, πάμε να κάνουμε την πλάκα μας. Γιατί, όπως έχει πει και κάποιος σοφός, η ζωή τελικά είναι μια τεράστια πλάκα. Ωραία μου, κυρία. Κρατήσου τα γκάζος.
χρόνια και ζαμάνια. Φαγώθηκε να σε δει και να σε δει. Της λέω άντε να σε πάω να ηρεμήσεις. Τι έγινε, μας έμεινε στην πατρίδα τελικά, ε. Τι να κάνω, εδώ βρήκα το τυχερό μου, το άτυχό μου, θα δείξει. Ναι, λίγο σου πέφτω. Ύστερα τι γίνεται, πώς πάει ο έγκαμος βίος. Ποιος έγκαμος βίος, are you kidding? Δεν ξέρεις τι έγινε με τη Στέλλα. Όχι, για λέγε. Παιδί μου. Τρέχα εσύ στους πελάτες και ετοίμασέ μου ένα διπλό με απ' όλα. Η Στέλλα ήταν τρελά ερωτευμένη με τον κουνιάδο της. Ο οποίος κουνιάδος, μία εβδομάδα πριν από το γάμο, σηκώνεται και φεύγει και παίρνει τα βουνά και τα ποτάμια και πέφτει η Στέλλα του θανατά. Ώσπου να μην στα πολυλογώ, την παραμονή του γάμου ανακαλύπτει ένα γράμμα που της είχε γράψει και παθαίνει σοκ. Τι της έγραφε? Μη βιάζεσαι. Την ίδια νύχτα, μόλις ξεραθήκαμε όλοι, η Στέλλα πήρε την τζαντούλα της. Για πού το βάλαμε? Έχω ένα ραντεβού. Ανέβα. Σωτήρη, μισό λεπτό. Πρέπει να σου ξεκαθαρίσω 2-3 πράγματα. Τι πάλι? Πρώτον, δεν με λένε Βίκη, με λένε Στέλλα. Δεν πειράζει, κανείς δεν είναι τέλειος. Δεύτερον, δεν είμαι αυτή που νομίζετε ότι είμαι. Δεν είχα ραβωνιαστεί τον Νίκο στην Αυστραλία, ούτε καν τον είχα. Για να μην κουράζεσαι, τα ξέρω όλα. Μου τα έχει πει κουμπάρα. Τι? Πότε πρόλαβε, εγώ πού Ανέβα είμαι? Ανέβα να φύγουμε πρώτο μας δει κανείς. Πού πάμε? Σε νοιάζει? Όχι. Είσαι το τέρι μου, είσαι το αστέρι μου, είσαι το φως της αυλής. Τράβα μαξάκι μου, τράβα λογάκι μου, πάμε στην άκρη της γης. Σταμάτα. Γιατί? Σταμάτα σου λέω. Τι έπαθες? Δεν μπορώ να φύγω μαζί σου στο άγνωστο με βάρκα την ελπίδα. Γιατί? Γιατί δεν μου έχεις πει ποτέ σου σ' αγαπώ. Αυτό είναι το πρόβλημά σου? Ναι, αυτό είναι το πρόβλημά μου. Μ' αγαπάς? Κόφτω. Πες το. Θέλω να μου πεις σ' αγαπώ. Θέλω να τα ακούσω. Πες το έστω για μία φορά. Σ' αγαπώ. Σκάσε και τα μπροστά σου. Μη μου λες εμένα σκάσε, γιατί δεν το έχω σε... Είσαι το χέρι μου, το ιδανικό μου τέρι. Είσαι το τέρι μου και της μισής καρδιάς μου. Είσαι το τέρι μου, το πολύ το μου τέρι. Είσαι το τέρι μου και της μισής καρδιάς μου το άλλο μισό. Παρανάλωμα στις φλόγες, κατακτήσεις μου παλιές. Παραστράτημα δεν έχει κι αυτό έγινε σαφές. Παραδίνομαι στη μοίρα μου που σε φέρε εδώ. Και μ' αγαπάς και σ' αγαπώ. Είσαι το τέρι μου, το ιδανικό μου. Είσαι το τέρι μου και της μισής καρδιάς μου το άλλο μισό. Είσαι το τέρι μου, το απολύτω μου τέρι. Είσαι το τέρι μου και της μισής καρδιάς μου το άλλο μισό. Είσαι το τέρι μου, το ιδανικό μου τέρι. Είσαι το τέρι.